Χαίρετε και καλώς ήρθατε στο κανάλι Μαθηματικά για Όλους. Τράπεζα θεμάτων, άλγευρα, α λυκείου, είμαστε στο κεφάλαιο των ανισώσεων και πιο συγκεκριμένα στις ανισώσεις πρώτου βαθμού. Αν με βλέπεις για πρώτη φορά, τότε να ξέρεις πως στο κανάλι Μαθηματικά για Όλους δεν κάνουμε μόνο ασκήσεις και θεωρία. Πήγαινε στις playlist του καναλιού και ανακάλυψε το μαγικό κόσμο των μαθηματικών. Ακολούθησέ με στα social media, Instagram, Facebook, TikTok και επισκέψτε την ιστοσελίδα mathematikagyaolus.com για περισσότερο μαθηματικό περιεχόμενο. Φύγαμε! Το πρώτο μας θεματάκι είναι το 37196. Δίνεται η παράσταση α ίσον ρίζα χ πλην 4 και ρίζα 6 πλην χ. Στο πρώτο ερώτημα μας λέει για ποιες τιμές του χ ορίζεται η παράσταση α και στη συνέχεια να αιτιολογήσουμε την απάντησή μας και να γράψουμε το σύνολο των δυνατών τιμών του χ σε μορφή διαστήματος. Ένα ίδιο θεματάκι ακριβώς είδαμε και στο προηγούμενο βίντεο, το οποίο θα το αφήσω εδώ πέρα πάνω για να το δείτε άμα δεν το έχετε ήδη δει, και είπαμε το εξής. Για να ορίζεται μία παράσταση α, αυτό που θα πρέπει να συμβαίνει είναι να δούμε αν έχει παρονομαστές ή ρίζες. Εδώ έχουμε ρίζες. Και τι έχουμε πει εμείς για τις ρίζες? Ότι θα πρέπει οι υπόρριζες ποσότητες, το χ πλην 4 δηλαδή που έχω βάλει με κόκκινο και το 6 πλην χ επίσης, να είναι μεγαλύτερες ή ίσες του μηδενός. Άρα λοιπόν εδώ πέρα εμείς θα πούμε το εξής. Για να ορίζεται η παράσταση α, θα πρέπει, αυτό που είπαμε ακριβώς τώρα, το χ πλην 4 να είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός και το 6 πλην χ να είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Αυτά τα δύο, ξαναλέω, θα πρέπει να ισχύουν ταυτόχρονα, εξού και το και που έχω βάλει ανάμεσα. Οπότε αυτό που πρέπει να καταλάβετε αμέσως είναι ότι με το που βρούμε ξεχωριστά και λύσουμε τις δύο ανισώσεις, θα πρέπει στη συνέχεια να κάνουμε συναλήθευση. Άρα λοιπόν, πάμε εδώ πέρα να τις λύσουμε ξεχωριστά. Αυτή είναι η χ μεγαλύτερο ίσο του 4, απλά χωρίζω γνωστούς απαγνώστους. Και εδώ πέρα επίσης μπορώ να χωρίσω γνωστούς απαγνώστους, να κάνω ακριβώς το ίδιο. Τώρα θέλετε, επειδή έχετε συνηθίσει να κρατήσετε το χ από αριστερά, κανένα πρόβλημα. Να προσφέρω και κάτι εναλλακτικό, όχι ότι έχει κάποια σοβαρή διαφορά. Ας πάμε το πλην χ από την άλλη. Θα έχουμε 6 μεγαλύτερο ίσο, το πλην χ θα γίνει χ. Και εδώ πέρα, επειδή προφανώς δεν έχετε συνηθίσει να το βλέπετε σε αυτή τη μορφή, τι κάνουμε? Αντί για 6 μεγαλύτερο ίσο του χ, το διαβάζουμε ανάποδα. Χ μικρότερο ίσο του 6. Οπότε το γράφουμε στη μορφή την οποία είναι προτιμότερη για εσάς και την έχετε συνηθίσει. Διαφορετικά, αν για κάποιο λόγο αυτό το πράγμα σας μπερδεύει, αν και καλό θα ήταν σιγά σιγά να το συνηθίσετε γιατί δεν είναι κάτι, προφανώς θα χωρίζετε γνωστούς απαγνώστους, απλά θα κρατάγατε το μείον χ στα αριστερά και αυτό θα γινόταν μεγαλύτερο ίσο του πλην 6 από την άλλη. Στο επόμενο βήμα όμως θα έπρεπε να διαιρέσετε με το συντελεστή του αγνώστου που είναι το μείον 1 ή να πολλαπλασιάσετε με το μείον 1 για να φύγει το πρόσημο, και όταν διαιρούμε με αρνητικό η φορά αλλάζει. Εντάξει, οπότε φεύγουν τα μείον και έχουμε εν τέλει χ μικρότερο ίσο του πλην δια πλην συν 6 δια 1, 6. Αυτά εδώ πέρα είναι ακριβώς τα ίδια, ξαναλέω, ό,τι θέλετε μπορείτε να κάνετε. Τώρα από εκεί και πέρα, για να βρούμε τις κοινές τιμές που σας είπα πριν από λίγο ότι εμείς πρέπει να κάνουμε συναλήθευση, θα πάμε να κάνουμε έναν άξονα πραγματικών αριθμών και να πάμε να βάλουμε πάνω τα διαστηματάκια που έχουμε ξεχωριστά. Λοιπόν, φτιάχνω λοιπόν μια αριθμογραμμή εδώ πέρα, τον άξονα των πραγματικών αριθμών. Εδώ είναι το πληνάπειρο, εδώ είναι το συνάπειρο και έχουμε χ μεγαλύτερο ίσο του 4. Πάμε πρώτα στο πρώτο. Ας πούμε ότι το 4 είναι κάπου εδώ. Μουτζουρωμένο κυκλάκι, γιατί έχω και ίσο, εδώ είναι το 4, και ανεβάζω μια γραμμούλα. Το μεγαλύτερο ίσο σημαίνει πάω δεξιά, εντάξει, προς τα εδώ. Και πάμε στο δεύτερο. Το δεύτερο το κάνω με μαύρο για να το βλέπετε ότι είναι ξεχωριστά. Χ μικρότερο ίσο του 6. Αφού έβαλα το 4 εδώ, πάμε σε κάτι λίγο ρεαλιστικό, να είναι το 6 εδώ πέρα, εντάξει, το οποίο πάλι θα είναι με μουτζουρωμένο κυκλάκι, γιατί έχουμε και ίσο. Απλά αυτή τη φορά το μικρότερο ίσο πάει προς τα αριστερά. Εδώ. Εντάξει. Οπότε εμείς από τη στιγμή που θέλουμε τις κοινές τιμές, εδώ πέρα, ο λόγος που κάνουμε και τη συναλήθευση, οι κοινές τιμές είναι εκεί που συναντιούνται τα βελάκια και έχουμε τις ίδιες ακριβώς λύσεις, δηλαδή εδώ πέρα ανάμεσα. Όλα αυτά. Άρα λοιπόν, σε μορφή διαστήματος που το χρειάζεται κιόλας, το χ ανήκει, προσέξτε,
από το 4, το οποίο επειδή είναι μουτζουρωμένο θα είναι κλειστό, μέχρι και το 6 που επίσης και αυτό θα είναι κλειστό, για τον ίδιο ακριβώς λόγο. Εντάξει. Άρα λοιπόν, αυτές εδώ πέρα είναι οι τιμές του χ για τις οποίες ορίζεται η παράσταση α. Αυτό ήταν το πρώτο ερώτημα, πολύ κλασικό ερωτηματάκι. Πάμε στο δεύτερο, το οποίο λέει για χ ίσον 5 να αποδείξετε ότι α στο τετράγωνο και α πλην 6 είναι ίσο με 0. Γράφω εγώ εδώ πέρα το στόχο μας να το βλέπουμε, α στο τετράγωνο και α πλην 6 να κάνει 0, το βάζω σε ένα συννεφάκι για να το έχουμε συνέχεια μπροστά μας. Και εμείς τώρα θα ακολουθήσουμε τα ίδια βήματα που ακολουθούσαμε και στο προηγούμενο βίντεο. Δηλαδή, από τη στιγμή που μας δίνει συγκεκριμένη τιμή για το χ, θα πούμε εμείς για χ ίσον 5, να πάμε ψύχρεμα και ωραία, χωρίς να κάνουμε έναν πανικό στη σχέση αυτή και να κάνουμε αντικαταστάσεις, να κάνουμε αντικατάσταση μόνο στο αρχικό μας α. Εντάξει, άρα το α θα είναι ίσο με ρίζα 5 πλην 4 αντί για χ πλην 4 και ρίζα 6 πλην 5 αντί για 6 πλην χ. Και αυτό εδώ πέρα μας κάνει ρίζα 1 και ρίζα 1, το οποίο προφανώς μας κάνει 1 και 1, δηλαδή 2. Και τώρα, ψύχρεμα και ωραία, έχοντας βρει το α και χωρίς να γίνει ένας πανικός εδώ πέρα, θα πάρουμε το πρώτο μέλος της σχέσης που μας δίνεται, το α στο τετράγωνο και α πλην 6, και θα προσπαθήσουμε να δείξουμε ότι αυτό κάνει 0. Προφανώς με απλές πράξεις. Ποιες είναι αυτές? Αντικατάσταση στη θέση του α το 2, οπότε 2 στο τετράγωνο, συν 2 μείον 6. Και αυτό πάρα πολύ απλά, 2 στο τετράγωνο μας κάνει 4 και άλλα 2 μείον 6. 4 και 2 6, πλην 6 0. Εντάξει, άρα η απάντησή μας είναι ότι πράγματι το α στο τετράγωνο και α πλην 6 μας κάνει 0. Εντάξει. Τόσο απλή άσκηση, ίδια και με το προηγούμενο βίντεο ξαναλέω, το οποίο μπορείτε να πατήσετε να το δείτε. Πάμε να προχωρήσουμε σε επόμενο. 37.193 δίνεται η παράσταση α ίσον ρίζα χ πλην 4 και ρίζα χ συν 1 επί ρίζα χ πλην 4 μείον ρίζα χ και 1. Στο πρώτο ερώτημα, παρόμοιο με πριν, για ποιες τιμές του χ ορίζεται η παράσταση α, να αιτιολογήσουμε την απάντησή μας. Λοιπόν, δεν θα αρχίσουμε να λέμε πάλι τα ίδια, τα είπαμε και στο προηγούμενο ερώτημα. Από τη στιγμή που έχουμε μια παράσταση και θέλουμε να βρούμε τις τιμές του χ για τις οποίες ορίζεται, θα πρέπει να δούμε αν έχουμε ρίζες παρονομαστές. Έχουμε ρίζες, άρα οι υπόρριζες ποσότητες πρέπει να είναι μεγαλύτερες ή ίσες του μηδενός. Άρα λοιπόν θα πρέπει, απλά προσέξτε το εξής, το ρίζα χ πλην 4 υπάρχει και εδώ και εδώ. Όπως και το ρίζα χ και 1 είναι εδώ και εδώ. Δεν θα βάλουμε δύο φορές προφανώς τον ίδιο περιορισμό, θα το βάλουμε μία και κοινή φορά. Εντάξει. Άρα λοιπόν θα πρέπει το χ πλην 4 να είναι μεγαλύτερο εις του μηδενός, ό,τι υπάρχει δηλαδή στην υπόρριζο ποσότητα, εδώ και εδώ, εδώ πέρα δίπλα, και εννοείται για το ρίζα χ και 1, θα πρέπει ταυτόχρονα το χ συν 1 να είναι και αυτό μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Άρα λοιπόν πάμε να λύσουμε δύο πάρα πολύ απλές ανισώσεις πρώτου βαθμού, χωρίζουμε γνωστούς από αγνώστους, χ μεγαλύτερο ίσο του 4 έχουμε εδώ, ενώ εδώ έχουμε ισοδύναμα χ μεγαλύτερο ίσο του μείον 1. Βάζω εδώ πέρα σε πλαίσιο να βλέπουμε τις τιμές μας και πάμε να κάνουμε τη συναλήθευση, ό,τι κάναμε και πριν. Θα φτιάξουμε τον άξονα των πραγματικών αριθμών. Είμαστε από το πλην άπειρο μέχρι το συνάπειρο και πάμε να βάλουμε πάνω τις τιμές μας. Θα βάλουμε μπλε την αριστερά, χ μεγαλύτερο ίσο του 4, ας πούμε το 4 είναι κάπου εδώ, μουτζουρωμένο κυκλάκι γιατί έχουμε και ίσο, μεγαλύτερο σημαίνει πάω προς τα δεξιά, οπότε το βελάκι μου προς τα εδώ. Πάμε να βάλω με μαύρο το δεύτερο, χ μεγαλύτερο ίσο του μείον 1, το μείον 1 να το βάλω εγώ κάπου εδώ πέρα να έχουμε και έτσι ένα ρεαλισμό και το μεγαλύτερο προφανώς πάλι είναι προς τα δεξιά, άρα πάμε προς τα εδώ. Οι κοινές μας λύσεις βρίσκονται εκεί που ξεκινάνε να συναντιούνται τα βελάκια μέχρι εκεί που τελειώνουν. Άρα λοιπόν ουσιαστικά οι κοινές λύσεις ξεκινάνε από το 4 και φτάνουν μέχρι το συνάπειρο. Εντάξει, οπότε να γράψουμε και σε μορφή διαστήματος ουσιαστικά αυτό που έχουμε. Άρα το χ ανήκει, κοιτάξτε, από το 4 κλειστό γιατί είναι μουτζουρωμένο ή αλλιώς γιατί έχουμε και ίσο εδώ πέρα, μέχρι και το συνάπειρο. Στο β' ερώτημα θέλει να αποδείξουμε ότι η παράσταση α είναι σταθερή, δηλαδή ανεξάρτητη του χ.
Όπως είχα πει και σε προηγούμενο βίντεο, για να μπορέσουμε να δείξουμε ότι μια παράσταση ουσιαστικά είναι σταθερή, άρα όπως λέει ανεξάρτητη του χ, θα πρέπει ουσιαστικά να δείξουμε ότι το α μας, που είναι όλο αυτό εκεί πάνω που έχουμε γράψει, να είναι ουσιαστικά ίσο με έναν σκέτο απλό αριθμό. Ξαναγράφω την παράσταση α και πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Βλέποντας την παράσταση αυτή, ελπίζω πως έχετε πια την εμπειρία να καταλάβετε και να παρατηρήσετε τι είναι αυτό εδώ πέρα που βλέπετε μπροστά σας. Έχετε καταρχάς ένα γινόμενο, ίδιες ρίζες ουσιαστικά, με διαφορετικό πρόσημο, μία συν και μία πλην. Άρα αυτό θα έλεγε κανείς πως είναι το α και β επί α πλην β, το οποίο ξέρουμε ότι είναι ίσο με α στο τετράγωνο μείον β στο τετράγωνο. Αν το δείτε αυτό, τότε η ζωή σας θα γίνει πάρα πολύ εύκολη, γιατί το α σας είναι το ρίζα χ πλην 4, το β είναι το ρίζα χ και 1 και δεν θα χρειαστεί να κάνετε επιμεριστική ιδιότητα, που θα έχει πολλές περισσότερες πράξεις. Γιατί αν δεν το παρατηρήσετε, η επόμενη λογική σκέψη, όπως είναι απολύτως φυσιολογικό, είναι να κάνετε επιμεριστική. Πρώτα με το ρίζα χ πλην 4 με αυτά τα 2 και το ρίζα χ και 1 με αυτά τα 2. Είναι λάθος? Όχι. Θα πάρει περισσότερο χρόνο? Ναι. Άρα λοιπόν, έχοντας κι εσείς μια εμπειρία από ταυτότητες και όλα αυτά από το προηγούμενο κεφάλαιο, παρατηρήστε πως αυτή εδώ πέρα είναι διαφορά τετραγώνων. Άρα αυτό είναι το ρίζα χ πλην 4 και όλο στο τετράγωνο, μείον το ρίζα χ συν 1 και όλο στο τετράγωνο. Τετράγωνο με ρίζα φεύγει και πάμε να δούμε τι έχει μείνει. Εδώ τώρα προσοχή, δεν χρειάζεται να βάλουμε απόλυτες τιμές, γιατί προφανώς εμείς έχουμε πει ότι όλα αυτά εδώ πέρα πρέπει να είναι μεγαλύτερες του μηδενός από το προηγούμενο ερώτημα και οι κοινές λύσεις που βρήκαμε είναι το χ ανήκει από 4 μέχρι συνάπειρο. Μας έχει καλύψει πλήρως. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε κατευθείαν χ πλην 4 μείον προσοχή, εδώ θέλει παρένθεση, το χ συν 1. Άρα λοιπόν έχουμε χ πλην 4, ανοίγω την παρένθεση και αλλάζω τα πρόσημα, πλην χ πλην 1 και στο τέλος, εδώ πέρα κάτω-κάτω έτσι για να βλέπετε και δύσκολα, το χ με το μείον χ χαιρετάνε, είναι αντίθετα, οπότε σας μένει πλην 4 πλην 1 που αυτό κάνει πλην 5. Άρα λοιπόν η απάντησή μας είναι ότι η παράσταση α είναι πράγματι σταθερή, δηλαδή ανεξάρτητη του χ. Αυτά τα λίγα και για το σημερινό βίντεο. Ουσιαστικά δεν κάνουμε κάτι το τρομερό ούτε σε αυτό ούτε στο προηγούμενο μέρος, όμως όλες οι ιδιότητες που έχουμε χρησιμοποιήσει και οι τιμές που βρίσκουμε όταν πάμε και ορίζουμε το χ στις παραστάσεις είναι πάρα πολύ σημαντικά όλα από αυτά τα εργαλεία. Θα τα χρησιμοποιήσετε συνέχεια σε όλες τις υπόλοιπες τάξεις και λίγο αργότερα θα δείτε στις συναρτήσεις. Αν σας βοήθησε αυτό το βίντεο, τότε σκεφτείτε να κάνετε ένα like και ένα σχόλιο, βοηθάει πάρα πολύ στον αλγόριθμο και γιατί όχι να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι Μαθηματικά για Όλους, στο οποίο, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, δεν κάνουμε μόνο ασκήσεις και θεωρία. Μπείτε στις playlist του καναλιού, έχουμε σκέψτε το καλύτερα, μαθηματικά στα γρήγορα, έχουμε τις ιστορίες των μαθηματικών από διάφορες προσωπικότητες σπουδαίες της ιστορίας, αξίζει τον κόπο να τα δείτε και ίσως στο τέλος της ημέρας να αγαπήσετε και τα μαθηματικά. Όπως και να έχει όμως, για να αγαπήσετε τα μαθηματικά πρέπει πρώτα να τα καταλάβετε. Τα λέμε στο επόμενο.